εκμέρου τη κοινωνική επιτροπή μαθητών τη Αρμίνη χαιρετίζω τη σημερινή κινητοποίηση. Από την αρχή τη χρονιά, οι μαθητέ βρεθήκαμε μπροστά σε πρωτόγνωρα προβλήματα όσον αφορά την υγεία και την όρθωσή μα. Μα συμβάσσαν σε τάξει 23-25 και έω 30 ατόμων. Κάναμε μάθημα σε αίθουσε σκουριά. Σε πολλά σχολεία επίση δεν υπάρχει επαρκή καταρισμό γιατί δεν υπάρχει το παρέλθον προσωπικό. Για ακόμα μία φορά ξεκινήσαμε με ειδήσει καθηγητέ και την τράπεζα των άρθρων. Συσυντονισμό με τα υπόλοιπα σχολεία τη περιοχή και τη πόλη μα, προχωρήσαμε σε πολύμορφε δράσει. Διοργανώσαμε κινητοποίηση τετεροβάθμια στου Δήμου του Υπουργείου Μακεδονία Κράτη, πορείε και συναυλίε. Πήγαμε και στο Δήμο από Παύλου Μελά για να ελπίσουμε να λυθεί το ζήτημα με τι αίθουσε. Ξέρουμε ότι ο Δήμο διαθέτει 100 περίπου διαμερίσματα και δημοτικού χώρου που μπορούν να διαδεχθούν για να σπάσουν τα τμήματά μα σε 15 μαθητέ ανατάξει. Η απάντησή του ήταν να μας κάνει μπαλάκι στο Υπουργείο. Το οποίο Υπουργείο, μετά τα μάτια και τα κοινικά στι προηγούμενε μέρε, χθε στη συνάντηση που πήγαν οι συμμαθητέ μα στην Αθήνα, μα αράδειασαν ένα σωρό στοιχεία χωρί να δίνουν απάντηση και πετάξαν το μπαλάκι σε άλλα Υπουργεία. Γι' αυτό συνεχίζουμε να παλεύουμε. Γιατί μαθητέ ξέρουν ότι κυρία και αναμέως και η κυβέρνηση είχαν 7 μήνε στη διάθεσή του προκειμένου να πάρουν όλα τα απαραίτητα μέτρα για να μην είναι μετά τα σχολεία μα. Γιατί γνωρίζουμε ότι επιλέγουν να μα αφήσουν να προστατεύσουν μέσα στην πανδημία και να κλείνουν τα σχολεία. Τα αιτήματά μα είναι ρεαλιστικά. Μα λένε ότι δεν υπάρχουν λεφτά. Του ρωτήσαμε γιατί δώσανε 20 εκατομμύρια ευρώ στα κανάλια. Γιατί δώσανε 28 εκατομμύρια σε εταιρείε διοδείων την ώρα που εμεί συμβαζόμαστε στο ΝΟΑΣ. Γιατί δώσανε 100 εκατομμύρια στου εκπομπιστέ. Γιατί δεν είμαστε μόνοι μα. Έχουμε στο πλευρό μα του γονεί και του καθηγητέ μα που απέλησαν την Πέμπτη. Γιατί οι μαθητέ είμαστε ήδη νικητέ. Με του αγώνε μα καταφέραμε μικρέ συνεχίσει σε διάφορα σχολεία. Γιατί είμαστε μπροστά στου μεγαλύτερου αγώνε των μαθητών για τα τελευταία 20 χρόνια και αποδείξαμε ότι είμαστε δυνατοί όταν είμαστε οργανωμένοι και συντονίζουμε τον αγώνα μα. Αγωνιζόμαστε για μόνο την υγεία για όλου του μαθητέ και τι οικογένειέ του. Γι' αυτό μα εξοργίζουν του τελευταίου μήνε η τσιμεντοβιομηχανία που κοιτάνε προχωρεί στα καρκινογόνα κάποιου σκουπιδιών. Δεν θέλουμε να ανασέρουμε καρκίνο μέσα στα σχολεία και τι γειτονιέ μα. Η καρκινογόνα καύση πρέπει να σταματήσει. Σήμερα είμαστε εδώ μαζί με του 100 φορεί, 110 φορεί συγγνώμη, συλλόγου και τα σωματεία τη πόλη μα. Για να ενώσουμε τη φωνή μα μαζί με του εργαζόμενου γονεί μα και να φωνάξουμε ότι τα κέρδη τη βολή τη ζωή μα. Εδώ και ένα μήνα κάνουμε μάθημα στο σχολείο του αγώνα. Δεν θέλουν να μα ακούσουν. Κάτω από τη μάση έχουμε φωνή, μόνο σκυλιά για κάθε μαθητή.